Άρα έχουμε μια στρατηγική, θέλουμε να κοιτάξουμε το στρατηγικό brainstorming. Ωραία. Πρέπει λοιπόν το θέμα του brainstorming, νομίζω ότι είναι κατανοητό σε όλους. Άρα είναι μια ιδεοθύελα η οποία θα λειτουργήσει, ας το πούμε, κάπως δημιουργικά για να βρει μια επίλυση. Okay. Τώρα το θέμα είναι πώς θα μπούμε στο στρατηγικό. Άρα ο στρατηγικός σχεδιασμός πρέπει να έχει ένα στόχο. Και αυτός ο στόχος, το ξέρετε κανονικά οι πιο παλιοί μαθητές, η μεταστρατηγική έχει ένα όραμα. Εντάξει. Και στην πραγματικότητα, ο στόχος είναι εκτός της στρατηγικής. Δηλαδή, π.χ. στα παραδείγματα που δώσαμε, ειδικά με τους κύκλους, είναι ότι ο στόχος είναι, ας πούμε, να εφάπτεται ένας κύκλος. Ωραία. Πρέπει λοιπόν να βάλετε κύκλους που να εφάπτονται. Πρέπει να κοιτάξετε λίγο το τεχνικό κομμάτι, άρα ξαναέρχεστε σε ένα επίπεδο τακτικό, επιχειρησιακό, στρατηγικό, υψηλής στρατηγικής. Όταν έχουμε αυτά τα δεδομένα, στην πραγματικότητα τι γίνεται, η στρατηγική θα πρέπει να στοχεύει έναν στόχο, ο οποίος, προσέξτε, είναι εκτός της. Άρα αυτός ο στόχος είναι καλό να έχει επιλεχτεί από την υψηλή στρατηγική. Μετά αυτός ο στόχος, για να υλοποιηθεί, θα πρέπει να περάσουμε στο επίπεδο το επιχειρησιακό και σε τακτικό επίπεδο. Άρα εδώ στα παραδείγματα που είχαμε είναι ότι πρέπει να καταλάβουμε τι είναι ένας κύκλος, πρέπει να καταλάβουμε τι είναι μια διαφάνεια, μετά να επιλέξουμε το τακτικό κομμάτι, δηλαδή οι επιλογές που κάνετε πάνω στον υπολογιστή και μετά να δούμε πώς αυτό μπορεί να υλοποιηθεί. Άμα το κάναμε εντελώς τυχαία και βάζαμε απλώς κύκλους και περιμέναμε στο τέλος να υπάρχει ένας κύκλος που να εφάπτεται ή απλώς τρεις κύκλοι που να μην εμπεριέχονται σε ένα πλαίσιο, έχετε ένα πρόβλημα, οποιοδήποτε και να είναι αυτό το πρόβλημα. Έχει μερικά δεδομένα. Από αυτά τα δεδομένα είναι μερικά που σχετίζονται και είναι μερικά που σχετίζονται ελάχιστα και άλλα δεν σχετίζονται. Μετά, από αυτά τα δεδομένα υπάρχουν μερικά που είναι θεμελιακά. Άρα εδώ είναι, ας πούμε, τα θεμελιακά. Τα άλλα μπορεί να είναι απλώς δεδομένα. Okay. Όταν το βλέπετε με αυτόν τον τρόπο, θέλει να πει ότι έχετε ένα συγκεκριμένο στόχο, το οποίο ουσιαστικά αποτελεί την λύση. Ωραία. Όταν θα κάνετε ένα brainstorming, να ξέρετε ότι συχνά το brainstorming χρησιμοποιείται για να κάνει τι. Θα βάλουμε πολλές ιδέες, εντάξει. Άρα, θα είναι για να πετύχουμε κάτι. Όχι. Στην πραγματικότητα, τι κάνουμε είναι αυτό που κάναμε εμείς στην αρχή. Βάζουμε πολλές ιδέες και με αυτό το πράγμα, στο τέλος, βρίσκουμε ότι εδώ είναι η λύση. Εντάξει. Άρα, εδώ υπάρχει ένα στρατηγικό θέμα. Άρα, ας το πάρουμε λίγο πιο απλά. Ας το πάρουμε θα βάλω ένα τεσσάρι. Ωραία. Και για τον Λάμβρο και για τον Μάριο είχαμε κάνει μια αναφορά.
Okay. Άρα θέλω να βάλω εδώ, αυτό είναι μια σκακέρα, θέλω να βάλω βασίλισσες. Οι βασίλισσες για όλους θυμάστε ότι πηγαίνουν κάθετα και οριζόντια και βέβαια διαγώνια ως το όριο της σκακέρας. Εδώ η σκακέρα μας είναι 4x4 και θέλω να τις βάλω έτσι ώστε να μην μπορούν να χτυπήσουν η μία την άλλη. Άρα εγώ τώρα θα δείτε ότι στην πραγματικότητα, τώρα που έχετε το νόημα, στην πραγματικότητα τι καταλαβαίνετε είναι ότι, άμα θέλετε να το δείτε λίγο διαφορετικά, είναι ότι αυτά εδώ τα σημεία είναι πηγή ζωής, άρα τα βακτηρίδια, αν θέλετε, και να μην βάλω ιούς και φοβηθείτε, πάνε να φάνε κοντά ως οργανισμοί, και από τα άλλα είναι πηγές θανάτου. Άρα στην πραγματικότητα, αυτό που τώρα κάνω σαν αποκάλυψη, σας έβαλα ένα παιχνίδι ζωής θανάτου. Εδώ τώρα, τώρα το καταφέρατε πολύ καλά, άρα θέλω να σας δείξω το εξής. Θέλω να καταλάβετε ότι άμα το ξέρετε από πριν, ένας τρόπος να το κάνετε είναι να ενώσετε, ας πούμε, τα δύο ροζ με ένα ειδικό. Αυτό εδώ είναι πολύ καλή κίνηση. Αυτή είναι εδώ. Βλέπετε. Τώρα, βέβαια, δεν μπορείτε να τις κάνετε αυτές τις κινήσεις, αλλά νομίζω ότι καταφέραμε αυτό που θέλαμε, να έχουμε ουσιαστικά cluster. Τα οποία... Μόλις βάζω αυτό το περίγραμμα, νομίζω ότι γίνεται εντελώς κατανοητό και φανταστείτε ότι τώρα εδώ έχετε κάνει ουσιαστικά ένα διπλό. Μην μου το χαλάτε την ώρα που το κάνω ότι είναι σωστό. Άρα φανταστείτε τώρα ότι εγώ είχα βάλει τα κίτρινα από πριν και έπρεπε να μπείτε και μέσα στα κίτρινα. Θα το βλέπατε κάπως διαφορετικά. Τώρα, άμα κοιτάξουμε με άλλο χρώμα τον συνδυασμό αυτών, θα δείτε ότι πετύχατε κάτι που είναι αρκετά περίπλοκο, ενώ δεν φαίνεται. Ενώ τώρα νομίζω ότι το βλέπετε. Άρα, π.χ. ένας τρόπος να καταλάβετε πώς λειτουργεί το στρατηγικό brainstorming είναι, φανταστείτε τώρα ότι εσείς πετάξατε ιδέες. Λέω λοιπόν ότι το εξής, άμα το σκεφτείτε τώρα τι κάνατε, είναι αρκετά πολύπλοκο αυτό το θέμα, διότι καταφέρατε να διαχωρίσετε δύο κατηγορίες ομάδων, κάνοντας τι, πηγαίνοντας κολλητά σε άλλες και αποφεύγοντας τις άλλες. Τι είναι αυτό σαν τώρα, σαν στρατηγικό brainstorming, θα το δείξω. Τώρα βάζω, αν θέλετε, την αποκάλυψη. Αυτό εδώ είναι λύση. Και αυτά εδώ είναι τα λάθη. Άρα είναι οι παγίδες που κατάφερε το στρατηγικό brainstorming να αποφύγει, αναδεικνύοντας τις λύσεις, και τώρα κάποιος που δεν ξέρει θα πάει να σταθεροποιηθεί πάνω σε αυτές τις λεκάνες. Άμα τώρα το δείτε, γιατί λέω λεκάνες, θα το δούμε λίγο τώρα πιο τεχνικά. Φανταστείτε ότι εδώ έχετε μία ζώνη, άρα αυτό εδώ είναι μία ζώνη που εδώ τώρα θα ενώσει δύο κορυφές. Προσέξτε, συνεχίζω να κόβω αυτές τις ζώνες και εδώ ενώνει δύο κορυφές και εδώ ενώνει αυτήν εδώ την κορυφή, περνάει ίσα-ίσα.
σε αυτήν εδώ τη ζώνη δεν είναι ξεκάθαρο το πλαίσιο, αλλά βλέπουμε ότι θα μπορούσαμε να ζωγραφίσουμε ακόμα, κάνουμε αυτό. Μετά αυτή η ζώνη πάλι εδώ διαχωρίζεται, αλλά βέβαια εδώ, επειδή το ενώσαμε, στην πραγματικότητα σταματάει εδώ. Κοιτάξτε τώρα τι κάνω. Αυτό είναι σαν να έχετε δεξαμενές έλξεις. Εντάξει, δεξαμενή έλξεις. Άρα όταν μπαίνετε σε αυτή τη ζώνη, πάτε σε αυτή τη λύση. Που σιγά σιγά τι σημαίνει ότι εσείς βρήκατε μια ιδέα και μπαίνετε σε αυτή τη λύση.